Λοιπόν, καλό μεσημέρι. Πρωτοβουλία Αμάλθεια της Κυπριακής Δημοκρατίας του θαλάσσιου διαδρόμου για παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας προς τον άμαχο πληθυσμό στη Γάζα συνεχίζεται κανονικά. Από πλευράς Κυπριακής Δημοκρατίας συνεχίζονται όλες οι διαδικασίες με τις αρμόδιες υπηρεσίες και τους εμπλεκόμενους εταίρους που αφορούν το σχέδιο μέσω ενός άρτιου πολυεθνικού συντονισμού που κατέστη δυνατός λόγω της ηγετικής δράσης που αναλάβαμε στην περιοχή. Οι διαδικασίες αυτές περιλαμβάνουν τη μεταφορά, έλεγχο, επιθεώρηση, φόρτωση και μετάβαση είτε σε προσωρινή ασφαλή αποθήκευση ή σε ενδεδειγμένο πλωτό μέσω αποθήκευσης ανοιχτά της Λωρίδας. Όπως έχουμε αναφέρει, αλλά και εμπράκτως έχει καταδειχθεί, η επιχειρησιακή λειτουργία της προσωρινής πλωτής προβλήτας, η οποία κατασκευάστηκε από τις ΗΠΑ, έχει διαμορφώσει τις κατάλληλες συνθήκες για άφιξη και παραλαβή αυξημένου όγκου ποσοτήτων ανθρωπιστικής βοήθειας στη Γάζα. Η διεύρυνση του όγκου ροής μεταφοράς και παραλαβής ανθρωπιστικής βοήθειας προς διανομή στον άμαχο πληθυσμό αντανακλάται από τα σχετικά στοιχεία και δεδομένα. Βάσει αυτών των στοιχείων, προκύπτει ότι περί των 14.000 παλετών ανθρωπιστικής βοήθειας έχουν αφηχθεί στην Κύπρο και 4.134 έχουν ήδη αποσταλεί, αφού ακολουθήθηκαν όλες οι διαδικασίες που προβλέπονται βάσει του ασφαλούς μηχανισμού ελέγχου και αναχώρησης που έχει συσταθεί στο πλαίσιο του σχεδίου Αμάλθεια. Με βάση επίσης τα ονλόγω στοιχεία, άνω των 2.000 παλετών έχουν ήδη μεταφερθεί και εκφορτωθεί στις ακτές της Γάζας, ενώ γύρω στις 2.000 έχουν παραληφθεί για αποθήκευση και διανομή στον άμαχο πληθυσμό από τους ανθρωπιστικούς ανάδοχους που δραστηριοποιούνται στη Λωρίδα. Συνολικά έχουν πραγματοποιηθεί 11 δρομολόγια από κατάλληλα πλωτά μέσα και αναμένονται περισσότερα το αμέσως επόμενο διάστημα. Σήμερα αναμένεται να αναχωρήσει το πλοίο ΡΑΡΟΑΡ μεταφέροντας 150 παλέτες ανθρωπιστικής βοήθειας, ενώ αρχές της επόμενης εβδομάδας αναμένεται να αναχωρήσει πλοίο των ΗΠΑ μεταφέροντας ανθρωπιστική βοήθεια πέραν των 3.000 τόνων. Με βάση των εκτιμήσεων, η βοήθεια που έχει παραδοθεί και διανεμηθεί μέχρι στιγμής είναι αρκετή για να παρέχει τροφή σε δεκάδες χιλιάδες άμαχους για ένα μήνα. Ενώ ο στόχος για την δυνατότητα παροχής ανθρωπιστικής βοήθειας σε 500.000 αμάχους τον μήνα παραμένει και είναι εφικτός. Η βοήθεια αφορά μέχρι στιγμής κυρίως την κατηγορία των τροφίμων, αλλά την ίδια στιγμή ήδη υγιεινής, προσωρινά στέγαστρα και γιατροφαρμακευτική περίθαλψη είναι μέρος των ποσοτήτων που αποστέλνονται για θαλάσσια μεταφορά τους. Το οικονομικό ύψος της αποσταλθής βοήθειας υπερβαίνει το 1 εκατομμύριο δολαρίων. Επιπρόσθετη βοήθεια από εταίρους και ενδιαφερόμενα μέρη αναμένεται να αφηχθεί στην Κύπρο με στόχο την μεταφορά τους προς τον άμαχο πληθυσμό της Γάζας βάσει του σχεδίου. Σχεδιασμοί συνεχίζονται ανεπηρέαστα και κανονικά, ούτως ώστε το σχέδιο Αμάλθεια να επιτελέσει τον στόχο για τον οποίο προωθήθηκε, δηλαδή να αυξήσει τον όγκο της διαθαλάσσης της μεταφερόμενης ανθρωπιστικής βοήθειας ως μια συμπληρωματική δίωδος διέλευσης. Σύμφωνα με το άρθρο 4 του καταστατικού της συμφωνίας του, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο διεξάγει διημερείς συζητήσεις με μέλη. Στο πλαίσιο της διαβούλευσης για το 2024 με την Κύπρο, έχει κυκλοφορήσει στις 28 Μαΐου πακέτο εγγράφων. Αυτό περιλαμβάνει το δελτίο τύπου που συνοψίζει τις απόψεις του Εκτελεστικού Συμβουλίου κατά την εξέταση της έκθεσης προσωπικού και την έκθεση προσωπικού μετά από συζητήσεις που ολοκληρώθηκαν στις 29 Μαρτίου με τους αξιωματούχους της Κύπρου για τις οικονομικές εξελίξεις και τις πολιτικές. Το Εκτελεστικό Συμβούλιο ολοκλήρωσε την διαβούλευση στις 22 Μαΐου και ενέκρινε την αξιολόγησή του για την Κύπρο. Συγκεκριμένα, όπως αναφέρεται, μεταξύ άλλων, η Κύπρος ανέκαμψε γρήγορα από την πανδημία και έχει αποδειχθεί ανθεκτική σε πολλαπλούς δυσμενείς κλειδονισμούς. Η ανάπτυξη παρέμεινε ισχυρή πάνω από τον μέσο όρο της ζώνης του ευρώ, υποστηριζόμενη από την συνεχιζόμενη ανάκαμψη στον τουρισμό, τις χρηματοοικονομικές υπηρεσίες και την επέκταση του τομέα της πληροφορικής και της επικοινωνίας και τις ισχυρές επενδύσεις. Ο βασικός πληθωρισμός έχει πέσει κάτω από το 2%. Οι ισχυρές δημοσιονομικές επιδόσεις συνεχίζονται, συμβάλλοντας έτσι στη σημαντική μείωση του δημόσιου χρέους. Ο τραπεζικός τομέας έχει αποθέματα κεφαλαίου και ρευστότητας και παρά τις περιοριστικές χρηματοοικονομικές συνθήκες, οι κίνδυνοι φαίνεται να έχουν μειωθεί. Οι προοπτικές είναι θετικές. Η ανάπτυξη αναμένεται να παραμείνει σταθερή το 2024, προτού σταδιακά αυξηθεί στο εκτιμόμενο δυναμικό του 3% μεσοπρόθεσμα λόγω ισχυρών επενδύσεων και διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων. Χαιρετίζουμε τις παρατηρήσεις και τις συστάσεις τόσο του προσωπικού όσο και των εκτελεστικών διευθυντών του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Σημειώνουμε την εκτίμηση ότι η κυπριακή οικονομία παρουσιάστηκε ιδιαίτερα ανθεκτική
παρά τις ανδεξιότητες και ότι τα μακροοικονομικά και δημοσιονομικά μεγέθη παρουσιάζουν δυναμισμό. Η δημοσιονομική πολιτική στοχεύει στην μείωση του χρέους, με τα πρωτογενή πλεονάσματα να διατηρηθούν έως ότου το δημόσιο χρέος πέσει κάτω από το 60% του ΑΕΠ. Όσον αφορά το θέμα των διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων, η άποψη για περαιτέρω μεταρρυθμίσεις συμπίπτει με τους βασικούς άξονες προτεραιοτήτων του προγράμματος διακυβέρνησής μας ως προς την ανάγκη μεταρρυθμίσεων που θα συμβάλλουν καταλυτικά στον εξυγχρονισμό του κράτους και την περαιτέρω θωράκιση της οικονομίας μας. Η δυναμική υλοποίηση έργων ενεργειακής υποδομής μαζί με πρόσθετα μέτρα μετριασμού για την επίτευξη αυτών των στόχων και συστηματική αξιολόγηση των κλιματικών κινδύνων μαζί με μια στρατηγική προσαρμογής για τον περιορισμό του κόστους της κλιματικής αλλαγής, που αποτελεί και άποψη του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου για το Κλίμα, επίσης ευθυγραμμίζεται πλήρως με τις πολιτικές που η κυβέρνηση προωθεί, υλοποιεί και ασφαλώς ήδη λαμβάνει μέτρα. Η ανακοίνωση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου έρχεται αμέσως μετά την πρόσφατη αξιολόγηση του οίκου Μούτης, που αναβάθμισε από σταθερή σε θετική την προοπτική της κυπριακής οικονομίας, αλλά και τις αιαρινές προβλέψεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, βάσει των οποίων η Κύπρος συγκαταλέγεται ανάμεσα στις τρεις χώρες στην Ευρωζώνη με τον υψηλότερο ρυθμό ανάπτυξης για το 2024. Τα στοιχεία αυτά αποτελούν αποτέλεσμα της συνετούς, σοβαρής και υπεύθυνης οικονομικής πολιτικής που ακολουθεί και εφαρμόζει η κυβέρνηση. Είναι αυτήν την οικονομική πολιτική την οποία θα συνεχίζουμε να εφαρμόζουμε και να ακολουθούμε. Και είναι ακριβώς αυτή η οικονομική πολιτική που μας επιτρέπει να ασκούμε αποτελεσματική κοινωνική πολιτική, να ενισχύουμε βασικούς τομείς και υποδομές στην υγεία, στην παιδεία, στην ασφάλεια, αλλά και να είμαστε σε θέση να αντιμετωπίζουμε τις κρίσεις λόγω των γεωπολιτικών εξελίξεων. Θα συνεχίσουμε την υπεύθυνη πολιτική που επιτρέπει την ανωδική πορεία της οικονομίας και της χώρας μας. Παραμένουμε προσιλωμένοι και ταγμένοι στην υλοποίηση του προγράμματος διακυβέρνησης του Προέδρου Χριστοδουλίδη. Ένα πρόγραμμα διακυβέρνησης φιλόδοξο που στοχεύει να βελτιώσει την καθημερινότητα των πολιτών και που θέτει την χώρα και την οικονομία μας σε μια τροχιά ανάπτυξης, ενδυναμώνοντας και ενισχύοντας το διεθνές μας αποτύπωμα. Ευχαριστώ. Αν υπάρχουν ερωτήσεις. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση, ήθελα ένα σχόλιο σχετικά με τις δηλώσεις του κ. Λιγκούν και στο Κυπρέ, που σκέφτηκε χθες σχετικά με το Κυπριακό, που είχε πει ότι κατά τις συνομιλίες του Grand Montanile, η Κυπριακή πλευρά δεν ήταν έτοιμη να κάνει το άλμα. Επιρρύπτοντας μας ίσως έτσι ευθύνες για την αποτυχία των. Ναι, να πω ότι καταγράφουμε τις προσωπικές απόψεις του κ. Γιούγκερ. Εκείνο που πρέπει να σημειώσουμε από την εν λόγω συνέντευξη είναι ότι ο ίδιος ο κ. Γιούγκερ υποδεικνύει, σημειώνει ότι οι προοπτικές επίλυσης του Κυπριακού υφίστανται, αλλά και αναδεικνύει και τον ρόλο που μπορεί η Ευρωπαϊκή Ένωση να επιτελέσει, να εκτελέσει, να έχει, να αποτελέσει σε αυτή την προσπάθεια επίλυσης του Κυπριακού. Την ίδια στιγμή, ο ίδιος ο κ. Γιούγκερ αναγνωρίζει την ειλικρινή βούληση, τις προσπάθειες που καταβάλει ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης σε αυτή την περίοδο για επανέναρξη των διαπραγματεύσεων από το σημείο που έχουν διακοπεί. Έχουμε κάποια ενημέρωση για το πότε θα ενημερώσει η κυρία Κουεγιά το Γενικό Γραμματέα? Η ενημέρωση που έχουμε, παραμένει η ίδια μέχρι στιγμής, είναι ότι την πρώτη εβδομάδα Ιουνίου θα έχει συνάντηση η κυρία Ολγκή με το Γενικό Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών για να ανταλλάξουν απόψεις ως προς την ανάγνωση των δεδομένων, αλλά και για τα επόμενα βήματα που μπορούν να ληφθούν. Κύριε Εκπρόσωπε, ο λόγος που πήγατε σήμερα για τα μάτια και δώσατε όλα αυτά στοιχεία και τονίσατε ότι συνεχίζετε κανονικά, έχει να κάνει με ανησυχίες που εκφράστηκαν για την κατάσταση που επικρατεί στο λιμάνι μετά την αποδέσμευση από την Κύπρον? Και επίσης, πέστε μας αν έχετε κάτι σε σχέση με κάποιον άλλον επενδυτή ή να ξέρουμε σήμερα, αλλά και τι θα γίνει. Να σας πω ότι δεν επηρεάζεται σε κανένα απολύτως βαθμό η σχεδιασμή και η υλοποίηση της πρωτοβουλίας του θαλάσσιου διαδρόμου Αμάλθεια σε σχέση με τις εξελίξεις στο λιμάνι και τη Μαρίνα Λάρνακας. Άλλωστε, προχθές ολοκληρώθηκε και η εκφόρτωση του ενός πλοίου ακριβώς στην υλοποίηση αυτού του σχεδιασμού. Έχει περάσει στην πλήρη έλεγχο της Αρχής Λιμένων Κύπρου το λιμάνι Λάρνακας. Όσον αφορά τους εργαζόμενους, ήδη χθες πραγματοποιήθηκε η δεύτερη συνάντηση του Υπουργού Εργασίας, παρουσία και του Υπουργού Μεταφορών, όπου ακριβώς αποφασίστηκε ότι
οι εργαζόμενοι θα εργοδοτηθούν, το προσωπικό θα εργοδοτηθεί από την αναπτυξιακή εταιρεία Αμοχώς του Λάρνακας και ότι θα συμπεριληφθεί η εργοδότηση αυτών των εργαζομένων στους όρους διαγωνισμού για την ανάθεση, όταν και εφόσον προκηρυχτεί ο διαγωνισμός εκ νέου. Ενδιαφέρον είναι γνωστό ότι υπάρχει γενικότερα για την χώρα μας ως προς τις επενδύσεις. Όσον αφορά το συγκεκριμένο έργο, αντιλαμβάνεστε ότι θα πρέπει να ακολουθηθούν όλες οι νομισμένες διαδικασίες, όλες οι διαδικασίες που προβλέπονται. Να σας ενημερώσω ότι αύριο ο αρμόδιος υπουργός θα παρευρεθεί στην έκτακτη συνεδρίαση της αρμόδιας Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Μεταφορών, όπου θα συζητηθούν οι τελευταίες εξελίξεις βάσει του σχεδιασμού που ενεργοποίησε η κυβέρνηση. Και το απόγευμα θα πραγματοποιηθεί η συνάντηση στην Λάρνακα του Υπουργού Μεταφορών με τις τοπικές αρχές, με τους τοπικούς φορείς, ακριβώς για να συζητηθούν οι επόμενες ενέργειες, τα επόμενα βήματα που θα ληφθούν. Στόχος της κυβέρνησης, και αυτό είναι κάτι το οποίο και ο ίδιος ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει αναφέρει, αλλά και ο αρμόδιος υπουργός, είναι το συντομότερο δυνατόν το έργο να επαναπροκηρυχθεί και να ολοκληρωθεί όσο πιο σύντομα γίνεται, γιατί είναι ένα έργο το οποίο όχι μόνο θα έχει πολύ θετικό αντίκτυπο για την πόλη και την επαρχία της Λάρνακας, αλλά για ολόκληρη την χώρα. Κύριε Υπουργό, έχω μια διευκρίνηση, σας παρακαλώ, σχετικά με την αμάρτια. Η αφεπιστική βοήθεια πού ακριβώς πάει, επειδή πριν από δύο μέρες οι ΗΠΑ είχαν ανακοινώσει ότι θέλει επισκευή προβλήτα. Ναι. Να σας πω ότι στον μηχανισμό λειτουργίας της πλωτής αποβάθρας υπάρχει δυνατότητα πλωτής αποθήκευσης ανθρωπιστικών φορτίων. Δηλαδή, ήδη τα φορτία και αυτά τα φορτία τα οποία θα φύγουν σήμερα ενδεχομένως, αλλά και αυτά που έχουν φύγει προχθές, αποθηκεύονται σε πλωτά μέσα μέχρι να επισκευαστεί πλήρως η πλωτή αποβάθρα. Είναι γεγονός, ναι, ότι οι δυσμενείς καιρικές συνθήκες έχουν επιβραδύνει κάπως την εκφόρτωση των ανθρωπιστικών φορτίων. Σε καμία περίπτωση όμως δεν έχει ανασταλεί η λειτουργία. Η ενημέρωση που έχουμε από πλευράς των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής είναι ότι εντός των επόμενων ημερών, ενδεχομένως στα μέσα της επόμενης εβδομάδας, η προβλήτα να είναι σε θέση να παραλαμβάνει και πάλι ανθρωπιστικό φορτίο. Όμως, τονίζουμε και υπογραμμίζουμε ότι σε κανέναν απολύτως βαθμό δεν έχει σταματήσει η αποστολή ανθρωπιστικής βοήθειας και η αποθήκευσή της. Από τις δικές πληροφορίες, η ανθρωπιστική βοήθεια φτάνει εκεί που πρέπει, γιατί πριν από λίγο ο ΟΗΕ είχε πέσει κατά 2/3 η ανθρωπιστική βοήθεια από τη μέρα που είχαμε τις εξελίξεις στη Ράφα, 67% συγκεκριμένα. Φτάνει αυτή η βοήθεια. Η ενημέρωση που έχουμε και έχει γίνει και σχετική ενημέρωση και από πλευράς των αρμόδιων εταίρων, οι οποίοι διανέμουν την ανθρωπιστική βοήθεια, και όπως έχω ήδη αναφέρει εξάλλου, ήδη έχει παραδοθεί, έχει διανεμηθεί μεγάλο μέρος της βοήθειας, το οποίο αντιστοιχεί σε παροχή βοήθειας και απαραίτητης τροφής για δεκάδες χιλιάδες άμαχους στη Γάζα για ένα μήνα. Έχει παραδοθεί. Ασφαλώς, αντιλαμβάνεστε ότι θα πρέπει να λαμβάνονται όλες οι πτυχές υπόψη και ιδιαίτερα της ασφάλειας, όλες οι παραμέτροι. Είναι μια πολύπλοκη διαδικασία, αλλά αυτό το οποίο θα πρέπει να σημειώσουμε είναι ότι εντείνονται και επισπεύδονται καθημερινά αυτές οι διαδικασίες, γιατί είναι μια πολύπλοκη διαδικασία, η οποία χρειάζεται αυτή την εξέλιξη, αλλά εξελιχτικά επιταχύνεται και η αποστολή της ανθρωπιστικής βοήθειας μέσω του Αμάρθια, αλλά και η διανομή της. Σε σχέση με την έκθεση του τεχνού των Ισπανικού Ταμείου, που όπως σωστά έχει επισημάνει ο κ. Μέσο μετά την αξιολόγηση της θετικής νομιμότητας, αυτό να θεωρήσουμε πως μπορεί να σημαίνει κάποια καλά νέα σε ό,τι αφορά κάποιες παροχές από πλευράς της κυβέρνησης. Έχουμε σε λίγο καιρό τις σκέψεις ξανά τη μελέτη για την επιδότηση του ηλεκτρικού ρεύματος. Γίνονται διάφορες συζητήσεις σε σχέση με την ακρίβεια, να δούμε κάποιο πακέτο από πλευράς της κυβέρνησης. Κοιτάξτε, νομίζω ότι πλέον είναι αυταπόδεικτο ότι η κυβέρνηση έχει λάβει μέτρα για την αντιμετώπιση των επιπτώσεων της ακρίβειας. Κατανοούμε τις υψηλές πιέσεις που δέχονται τα νοικοκυριά και οι συμπολίτες μας. Μέχρι στιγμής, σας θυμίζω ότι από την ημέρα ανάληψης καθηκόντων αυτής της κυβέρνησης έχουν ανακοινωθεί πέραν των τριών μεγάλων πακέτων στήριξης των νοικοκυριών. Αξιολογούνται διαρκώς τα δεδομένα. Είτε αυτά αφορούν τις τιμές της ενέργειας, είτε αυτά αφορούν τη στήριξη των νοικοκυριών. Και μόλις πλησιάζουμε προς το τέλος, προς την λήξη των μέτρων, τα οποία υπενθυμίζω ότι είναι σε ισχύ μέχρι και το τέλος Ιουνίου, η κυβέρνηση, σύμφωνα και με τα δημοσιονομικά δεδομένα, θα αξιολογήσει τυχόν επιπρόσθετα ή διαφοροποιήσεις μέτρων τα οποία έχουν ήδη ληφθεί. Εκείνο το οποίο θα πρέπει όμως να σημειώσουμε και εκείνο το οποίο θα πρέπει να επενθυμίζουμε και εμείς μέσα από αυτές τις τελευταίες ευχάριστες εξελίξεις, θετικές εξελίξεις, είναι ότι ακριβώς είναι αυτή η υπεύθυνη, συνετή δημοσιονομική πολιτική
που η κυβέρνηση ασκεί, μακριά από λαϊκισμούς, μακριά από παροχολογίες, η οποία επιτρέπει στην χώρα μας να έχει αυτή την θετική εικόνα, αυτό και να ανάγεται σε ένα ελκυστικό επενδυτικό προορισμό, συνδέοντας και με μια προηγούμενη ερώτηση που είχε τεθεί, που θα μπορέσουμε να προσελκύσουμε και ποιοτικές επενδύσεις στη χώρα μας, αλλά και να βελτιώσουμε ουσιαστικά την καθημερινότητα των πολιτών. Θα πάω πίσω στην Αμαρτία, πόση βοήθεια αν έχει συσσωρευτεί στην Κύπρο μέχρι στιγμής? Ήδη έχω αναφέρει ότι μέχρι στιγμής, αν δεν κάνω λάθος, ήταν 14.000, πέραν των 14.000 παλετών ανθρωπιστικής βοήθειας. Στην βοήθεια αυτή συμπεριλαμβάνεται και ξηρά τροφή, αλλά και είδη στέγασης, προσωρινής στέγασης, ενώ αναμένεται και φαρμακευτική βοήθεια, η οποία δεν θα χρειάζεται ψυγείο για να μπορέσει να αποθηκευτεί και να σταλεί και στον αμάχο πληθυσμό. Κύριε Κυριώτη, πέραν του Κατάρ, ο Υπουργός Μεταφορών έκανε δηλώσεις για αριθμό χωρών που ενδιαφέρθηκαν για το λιμάνι της Λάρνακας. Ποιες είναι αυτές οι χώρες μέχρι στιγμής? Αντιλαμβάνεστε και θα πρέπει να το επαναλάβω ότι μέχρι να προκηρυχτεί εκ νέου, θα ακολουθηθούν όλες οι διαδικασίες, μέχρι να προκηρυχτεί εκ νέου ο διαγωνισμός. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο μπορούμε να πούμε. Εκείνο όμως το οποίο θα πρέπει να σημειώσουμε με ικανοποίηση είναι ότι ναι, για μια σειρά από πιθανές επενδύσεις στη χώρα μας, η χώρα μας είναι ένας ποιοτικός ελκυστικός προορισμός. Βλέπουμε διάφορα κράτη και της περιοχής και κράτη μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και τρίτες χώρες να στρέφονται προς την Κυπριακή Δημοκρατία για πιθανές επενδύσεις. Και αυτό νομίζω ότι καταδεικνύει με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο, με τον πιο εφαντικό τρόπο, την ορθότητα της οικονομικής πολιτικής που ακολουθείτε. Βλέπουμε αρκετές καθυστερήσεις σε διάφορα δημόσια έργα. Πώς πρέπει να υπάρχει κάποια ασφαλιστική δικλίδα, ούτως ώστε να μπορούν να προχωρούν τα έργα τα δημόσια? Νομίζω ότι αυτό δεν είναι ένα πρόσφατο φαινόμενο, δυστυχώς, για την χώρα μας. Βλέπουμε πολύ σημαντικά έργα υποδομής, έργα εθνικής εμβέλειας, θα πρέπει να πούμε, και εθνικής σημασίας, και αυτό το παρατηρούμε τις τελευταίες δεκαετίες, να μην υλοποιούνται στα χρονοδιαγράμματα τα οποία είχαν τεθεί. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα την απώλεια της επιτάχυνσης της προοπτικής που θα είχαν αυτά τα έργα ως προς την ανάπτυξη, ως προς τον εξυγχρονισμό της χώρας. Είναι κάτι το οποίο και εμείς εντοπίζουμε, είναι κάτι το οποίο έχουμε σημειώσει. Είναι άλλωστε και αυτός και ο λόγος που έχουμε ενεργοποιήσει αυτή τη διαδικασία στην περίπτωση του λιμανιού και της Μαρίνας Λάρνακας, όταν ακριβώς εντοπίσαμε ότι παρόλες τις προσπάθειες της κυβέρνησης, προσκούραμε σε μια συνεχή άρνηση από πλευράς της εταιρείας, γιατί επιθυμούμε να ολοκληρωθεί αυτό το πολύ σημαντικό έργο το συντομότερο δυνατόν. Είναι μια συζήτηση η οποία θα πρέπει να γίνει ως προς τις θεσμικές, ως προς τις μεγάλες μεταρρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν, τις διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν, μέσα από έναν υφάλιο ωφέλιμο διάλογο με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, με όλους τους εταίρους, είτε αυτή είναι η νομοθετική εξουσία, είτε είναι και οι τοπικές αρχές που θα πρέπει να δούμε πώς ακριβώς γίνονται αυτοί οι μηχανισμοί για να επισπευθούν η υλοποίηση των έργων. Ευχαριστώ.